Όπα, πού είμαι καλέ. Είμαι καλά, ψάρι. Και δεν μπορώ να φύγω. Τι αυτό, τι αυτό. Στη μέση. Θα σου πω, μάλλον από την κατάλαβα, δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν έχω κάνει τίποτα. Γεια σου κυρία σου, δεν ξέρω εγώ. Ναι. Α, ουσιαστικά έβαλα κάτι γεννητά. Πόσο να τελειώσουμε τα καταγίδα, πόσο ώρα. Όπα, τι ωραίο είναι αυτό. Οπ, καλημέρα κυρία Τάκη. Κυρία Τάκη. Αχα, λοιπόν, και πλάτς νομίζω έτσι μαζεύουμε. Ωραία, έτσι μαζεύουμε. Και με το κατάλαβα το κρατάμε κρατημένος και πετάμε. Οπ, έδωσε. Όπα, περιμένω. Οπ, έλα. Πρέπει λίγο να φύγει. Ήρεμα, έλα εδώ. Και έπιασα το πρώτο μου ψαράκι που κατάλαβα, ναι. Πρέπει να μαζέψω λίγα ακόμη εδώ σκουίκακια. Και εντάξει, νομίζω έχω τα αρκετά τώρα, γιατί αρκετά έχω δώσει. Πάει και αυτό που είναι κοντά. Όπα, ρε, τι είναι αυτό. Σου πάντω. Α, πάω να το πιάσω, θα με φάει. Ζωντανό. Θα πάρει και αυτά, παπ. Εντάξει, νομίζω φτάνουν τώρα. Οπ, κάτι να πάρουμε και ακόμη εδώ. Εντάξει. Και όπα, έχουμε και βαρκούλα για ψάρεμα. Μ' αρέσει, ναι. Μίλε. Αχα, ναι, και εντάξει, δεν κουνιάζει. Ανταλλαγή, τι έχω να δώσω, 4. Ξέρω πάντα 4, τι θα κάνουμε τα 4 αυτά τώρα. Τι μπορεί να κάνουμε τα 4. Όπα, καλημέρα. Το σε βλέπω έτσι λίγο. Δεν νοιάζει, λες, βασικά, έλα, τελείωνε. Όπα, ρε, τι στο spawn έκανε και πετάμε. Το βλέπω, τσιμπάει. Δεν έρχεται τίποτα. Άλβα, για να πάρεις ένα ψάρι, πάει στο ψάρι. Για να δείξει ένα μεγάλο πρέπει να φάει το ψάρι το άλλο. Πρέπει να μαζέψει κάποιο ψάρι για να το φάει μετά άλλο ψάρι, όπως έκανε και πριν. Τσιμπάει, βλέ. Οπ, έλα εσύ. Όπα, έρχεται. Όπα. Να το έρχεται κιόλας. Να το. Όπα, ρε, τι είναι αυτή, ψαρούκλα. Ηρέμησε. Έλα, γλύωρα. Όχι. Όπα, πρέπει να το πιάσω αυτό. Όχι, τόσο κοντά είμαστε. Όχι. Ξέφυγε. Φίλε, μόνη μου ευκαιρία να πιάσω μια ψαρούκλα. Ωραία, φίλε. Τσιμπάει, να το. Οπ. Να το. Τσιμπάει. Οπ. Να το. Κι άλλο έρχεται. Και να το πάρω πέρα εδώ. Σε κάτσε. Ήρεμα. Έρχεται πάλι. Ναι. Όχι. Ναι. Έλα. Και όχι. Θα πάει. Μου πάει, ρε. Έλα. Ναι, το πιάσα. Το πιάσα επιτέλους. Ναι. Ωραία, πάμε όλα με το ψαράδα. Ωραία, όπα. Παπ, εδώ. Θα βιάξω. Θα βιάξω.
κοιτάξω. Κοιτάξω ακριβώς εκεί πέρα. Όπου. Ψαράκι. Καλό μου, σπιτό καλυβάκι. Έλα εδώ να σε φάω και να σε ψαρέψω. Κοίτα πόσο κοντά, ένα κιλί. Ω, κάθισα. Δεν μου ξεφεύγει. Πού είναι το ψάρι? Θέλει κι άλλο βαλαμά. Το πιάνω. Αυτοί οι κάβορες πιάνονται κάπως. Κάβορες τι είναι αυτό? Τουλάχιστον από εδώ, έλα κι εσύ. Τρέχα. Πιάστο. Ρε φίλε. Ναι, δεν μπορώ να πιστέψω. Ναι. Πέτα κι εσύ. Οπ. Έλα, δελφινάκι. Πάει. Έλα, δελφινάκι. Πιάσ' το δολματάκι. Πλαπ. Όχι. Θα μου ξεφύγει. Ξεφύγει και το άλλο. Να πάρει με. Όχι. Συγγνώμη. Πάλα. Πιάσε. Φίλε, να κάνω λίγο κομπή. Υπομονή. Όχι, νομίζω. Δεν έχω άλλα ψάρια. Νομίζω ότι λέω πρέπει να κάνω λίγο πιο καλό πράγμα. Οπότε ας πιάσω εσένα. Πάει. Το βλέπω. Έλα. Και πιο. Όχι, μην το. Φωτό. Όχι. Άτο. Έλα. Το βλέπεις. Ωραία φίλε, θέλω να το πεις. Όπα, είναι καλά. Τα βρω όλα αυτά. Και εδώ πέρα, τι βλέπω, Πρέπει να βρούμε και πράγματα, δεν εντάξει τώρα. Λοιπόν, βάλω αυτά εδώ. Και αυτά εδώ να πιάσω κι άλλα, αυτά τι τα θέλω. Άντε από εκεί. Άντε, για πίσω νομίζω ότι πρέπει να πάρω τα πολύ. Λύσω, ο καλύτερος οδηγός ever. Έχω. Μέρα τα σκουλικάκια. Λοιπόν, καλημέρα κύριε. Τι έχουμε πάρα αυτά εδώ. Αυτά βάρε και αυτά. Δώσ' και αυτά. 8. Θέλω 16 ρε φίλε. Το πέντε από φίλε. Αυτά τώρα δεν ξέρω τι να τα κάνω. Όπα ρε. Εκεί εδώ. Όπα. Περίμενε. Πρέπει να πάω πάνω μάλλον. Σίγουρα να μου σκύλε. Ωραία, αυτό είναι το σπίτι μας. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, είναι τέλειο. Παπ. Μείνω και εδώ και. Όπα. Κάτσε να δω λίγο να κλείσω από εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να κάνω λίγο μια δουλίτσα. Ωραία. Κατάλαβα. Εδώ πέρα. Δεν θέλω να πέσω εκεί πέρα. Γιατί πολύ απλά θα πέσω κάτω. Οπότε έχουμε και λέμε. Δεν υπάρχει κανένα σκυλό ρογονάκι εδώ πέρα που να μου σπάει τα νεύρα και να μου λέει οδηγίες. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε την όρθια θάλασσα. Παιδιά, έχουμε μερικά τεχνικά προβλήματα. Ερχόμαστε λεπτάκι σε λίγο. Λοιπόν, επιστρέψαμε και πάλι εδώ. Από ό,τι βλέπετε, πιάσα μερικά ψαράκι εδώ πέρα έτσι. Όπα, νύχτωσε και όλος μου πεις τι ώρα έχει πάει και δεν ξέρω το ρολόι. Έλα και εσύ, παπ και ωραία, έχω 24 τέτοια. Από 0 έχω ιδέα τι τα κάνω. Μπράβο μου. Τι είναι εδώ? Να εδώ μωρέ. 32 για ένα φάρ, δεν ξέρω, δεν έχω αρκετά ακόμα, οπότε πάω να κοιμηθώ από ό,τι φαίνεται και αύριο, αν ξημερώσουμε καλά, θα κάνουμε. Έχουμε τρύπα ρε, πω, τι σπιτί είναι αυτό τώρα. Πίσω, εδώ πρέπει να κάνω παρκούρα εδώ πέρα. Θα τα εξερευνήσουμε αύριο, οπότε τα λέμε.
λέμε. Αχ, δίνει πόσα ψάρια έπιασα χθες. 10 ψάρια, ωραία. Μπράβο μου, συγχαρητήρια για προκειμένου νομίζω. Οπότε, εδώ πέρα. Πάμε εδώ και δεν έχουμε αρκετά το φάρο, ξέχασα. Οπότε, ξεκινάμε πρωί, δουλειά. Και νομίζω ότι εδώ θα είναι το σπίτι πλέον για να πάει και αυτό. Θα μου πεις πρώτο Μαρτίνο, οπότε, κάτε λίγο υπομονή. Λοιπόν, παίρνουμε τα σκουλικάκια μας, τα ωραία. Και δεν είναι καλό μέρος για ψάρεμα, οπότε τι πιο καλό από το να πάρουμε την βάρκα. Πάρε πως πέρασα μέσα από την Ελλάδα. Λοιπόν, έχω πατήσει εδώ το κάζι. Στάσαμε. Από το σταμάτησα μέχρι μέσα θα μου πεις τώρα. Μωρέ, εντάξει. Άρα ψαράκι λίγο να το ζυμάει. Όχι ρε φίλε, μη φεύγεις τώρα. Ρίχνεις και το μεγάλο. Πάρε. Ναι. Νομίζω σήμερα δεν έχει καλά ψάρια. Φαίνεται να είναι πρωί, ό,τι καλό είναι. Το μέρος μόλις είπα ψάρια, βάσα αμέσως πετάχτηκα τα ψάρια. Μόλις είπα ψάρια, σε βάσα αμέσως πετάχτηκα τα ψάρια. Μόλις είπα ψάρια, αμέσως πετάχτηκα τα ψάρια. Έλα, να το βλέπεις πως λαχταριστό είναι. Να το μπροστά στα μάτια σου, ναι. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, εσένα σε θέλω πάρα πολύ, κοίτα. Ένα καπετάκι και τώρα δεν τον έλεξα για να πάρω τη βάρκα ποτέ. Αυτό θα πουλώσει αρκετά νομίζω. Πού το πάρκαρα και εγώ μωρέ, τόσο καλός οδηγός που είμαι. Να τα κάνω και μικρές καπετανιές. Εντάξει, οπότε φεύγω. Να πάρω το. Ναι. Να πουλήσω το ψάρι, μωρέ. Δεν θα πίσω. Μιλά ανταλλαγές εδώ. Έχω αρκετά. Έχω ακριβώς 32 όσα ακριβώς χρειάζεται για να πάρω το φάρο. Οπότε εδώ ερχόμαστε. Ανταλλαγή, ναι, το θέλω το φάρο, το θέλω. Τι έγινε. Πού είναι ο φάρος. Φάρε, πούσε, φάρε, σε ψάχνω. Εδώ πέρα είναι ο φάρος. Νάτος, ναι, γεμάτος, μυστικά. Και περιπέτειες είναι αυτό. Οπότε, στο επόμενο part θα εξερευνήσουμε τον φάρο και εμείς θα λέμε στο δεύτερο part. Τα λέμε!